Στο προηγούμενο βίντεο σας έδειξα τη φριτέζα αέρος φουρνάκι της Home Vero 12 λίτρων με 12 προγράμματα. Σε μια συσκευή όπου συναντιούνται η φριτέζα αέρος, το φουρνάκι, ο αποξηραντής φρούτων και λαχανικών και πολλά περισσότερα. Σήμερα έχουμε μαζί μας την οικογενειακή ψηφιακή φριτέζα αέρος Home Vero 5,3 λίτρων με αρκετό χώρο ώστε να μην μείνει κανένας παραπονεμένος στο σπίτι. Η φριτέζα αέρος Home Vero 5,3 λίτρων με ισχύ 1800W καταναλώνει έως 35% λιγότερη ενέργεια από τον κλασικό φούρνο. Εάν σκεφτείτε ότι ένας ηλεκτρικός φούρνος καίει από 2.500 έως 4.000W. Επίσης ψήνει γρηγορότερα ενώ δεν χρειάζεται σχεδόν καθόλου χρόνο για προθέρμανση. Ταυτόχρονα κερδίζετε από τη χρήση του λαδιού. Έτσι, κάθε φορά που τη χρησιμοποιείτε, εξοικονομείτε χρήματα. Η μεγάλη χωρητικότητα 5,3 λίτρων σας επιτρέπει να μαγειρέψετε αρκετή ποσότητα ώστε να χορτάσει με μιας όλη η οικογένεια. Πρόκειται για μια συσκευή που θα αντικαταστήσει πολλές από αυτές που ήδη έχετε στην κουζίνα σας. Σήμερα λοιπόν θα φτιάξουμε στη Home Vero την πιο αφράτη και νόστιμη σοκολατένια τούρτα. Μια συνταγή που αν την κάνετε θα εκπλαγείτε από το αποτέλεσμα. Σε ένα μπολ θα ρίξω 2 κρόκους από μεγάλα αυγά, 150 γραμμάρια ζάχαρη, 120 γραμμάρια γάλα, 100 γραμμάρια ηλιέλαιο, 35 γραμμάρια κακάο, 4 με 5 σταγόνες υγρή βανίλια και με ένα σύρμα ανακατεύω πάρα πολύ καλά. Προσθέτω 150 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις και ανακατεύω πάρα πολύ καλά. Και σε ένα άλλο μπολ θα χτυπήσουμε τη μαρέγκα μας. Ασπράδια από 2 μεγάλα αυγά, μία πρέζα αλάτι. Θα χτυπήσω πάρα πολύ καλά με το μίξερ και εφόσον χτυπάω σιγά σιγά θα συμπληρώσω 30 γραμμάρια ζάχαρη κρυσταλλική. Και η μαρέγκα μας είναι έτοιμη. Κοιτάξτε πόσο έχει σφίξει. Βλέπετε, έτσι πρέπει να γίνει. Και πριν ενσωματώσουμε τη μαρέγκα μας θα ρίξω ένα κουταλάκι του σούπας ξύδι και ένα κουταλάκι του γλυκού σόδα. Και ανακατεύουμε πάρα πολύ καλά. Πάμε να ενσωματώσουμε τη μαρέγκα μας, οπότε παίρνω μια σπάτουλα, τη ρίχνω μέσα στο μείγμα και ενσωματώνουμε σιγά σιγά με το σύρμα μας. Έτσι, από κάτω προς τα πάνω. Συνεχίζουμε πάλι με τη μαρέγκα μας. Και συνεχίζω χρησιμοποιώντας τη σπάτουλα. Αφού έχουμε αφρατέψει πάρα πολύ καλά το μείγμα μας, σε μια 20 φόρμα έχω βάλει λαδόκολλα και πάω να ρίξω το μείγμα μέσα. Θα χρειαστούμε λίγο αλουμινόχαρτο και θα απλώσω λίγο λάδι στο κέντρο. Θα χτυπήσω 2-3 φορές πάνω στον πάγκο και αυτό που θα κάνω είναι να σκεπάσω με το αλουμινόχαρτο από πάνω. Με μια οδοντογλυφίδα θα κάνω μερικές τρυπούλες για να φεύγει ο υδρατμός. Και είμαστε έτοιμοι για ψήσιμο, θα ψήσουμε 60 με 65 λεπτά στους 160 βαθμούς. Και το πατεσπάνι μας είναι έτοιμο. Και πάμε τώρα να το κόψουμε στη μέση. Σε ένα κατσαρολάκι θα ρίξω 240 γραμμάρια γάλα, 100 γραμμάρια ζάχαρη, 35 γραμμάρια κακάο, 15 γραμμάρια corn flour και ανακατεύουμε πάνω στη φωτιά μέχρι που να μας πήξει. Με το που πήξει, κλείνω τη φωτιά και αποσύρω. Και τέλος θα ρίξω 15 γραμμάρια βούτυρο. Και είμαστε έτοιμοι να στήσουμε την τούρτα μας. Πιατέλα, η βάση μας, θα ρίξουμε λίγο στη βάση και απλώνουμε ομοιόμορφα πάνω στη βάση. Τέλος θα βάλω το καπάκι και απλώνουμε την υπόλοιπη γκανάζ. Και τέλος πάμε να στολίσουμε με καρύδι γύρω-γύρω.
Και πάμε να δοκιμάσουμε να δούμε τι κάναμε.